ένα μόνο τηλεφώνημα, 14 λεπτών, έχει διαλύσει το βασιλικό οίκο, αποκαλύπτοντας μια προδοσία τόσο εκρηκτική που απειλεί την ίδια τη μοναρχία. Ενώ ανάρρωνε από καρκίνο ο βασιλιάς Κάρολος ανακάλυψε ότι η Καμίλα, η γυναίκα για την οποία πάλεψε δεκαετίες για να παντρευτεί, τον υπονόμευε κρυφά, αμφισβητώντας τη δύναμή του, κοροϊδεύοντας την υγεία του και συζητώντας μελλοντικά παιχνίδια εξουσίας με μια ξένη προσωπικότητα. Τη στιγμή που ο Κάρολος άκουσε τα λόγια της, όλα άλλαξαν. Η οργή αντικατέστησε την πίστη. Το καθήκον αντικατέστησε την αγάπη. Και τώρα, για πρώτη φορά, από τότε που ανέλαβε τον θρόνο ο βασιλιάς, πήρε μια απόφαση που θα ξαναγράψει τη βασιλική ιστορία. Θέλει άμεσα διαζύγιο. Η σοκαριστική ανακάλυψη. Το πρωί της 12ης Φεβρουαρίου, 2025, ένας ανώτερος βοηθός που είχε ανατεθεί στο παλάτι του Αγίου Ιακώβου εξέταζε κρυπτογραφημένα αρχεία καταγραφής κλήσεων που συνδέονταν με βασιλικές γραμμές επικοινωνίας. Κατά τη διάρκεια ενός τακτικού ελέγχου συστήματος, υπέκλεψαν μια παράξενη εισερχόμενη κλήση που είχε επισημανθεί με ψευδόνυμο. Κατά την αναπαραγωγή, η φωνή ήταν αναμφισβήτητα της Καμίλα Πάρκερ Μπόουλς, η οποία μιλούσε σε αυτό που φαινόταν να είναι ένας ξένο διπλωματικός σύμβουλος. Η συνομιλία διήρκεσε λίγο λιγότερο από 14 λεπτά, αλλά το περιεχόμενό της άφησε τον υπάλληλο ακίνητο. Αμέσως μετέδωσε την ηχογράφηση στις βασιλικές μυστικές υπηρεσίες. Το περιεχόμενο της κλήσης ήταν γεμάτο με ανατριχιαστικές υπονοούμενα. Η Καμίλα ακούστηκε να υπονομεύει τον βασιλιά Κάρολο Γάτα, αναφερόμενη στην τρέχουσα μάχη με την υγεία του ως μια αδυναμία που η μοναρχία δεν μπορεί να αντέξει οικονομικά. Τον χαρακτήρισε συναισθηματικά εύθραυστο και ανίκανο για μελλοντική ηγεσία. Υπενήχθηκε επίσης ότι ασκεί επιρροή στη λήψη εσωτερικών βασιλικών αποφάσεων συμπεριλαμβανομένης της μελλοντικής ορατότητας του πρίγκιπα Βίλιαμ και της Εκατερίνης. Ο τόνος δεν ήταν προσωπικός, ήταν στρατηγικός. Συζητούσε για τη χειραγώγηση της κληρονομιάς, τα χρονοδιαγράμματα διαδοχής και την μόχλευση ήπιας ισχύως με κάποιον εκτός Ηνωμένου Βασιλείου. Μέχρι τις 5 με παραδόθηκε μια ενημέρωση με κόκκινο συναγερμό στον Sir Lionel Grayson, επικεφαλής της βασιλικής προστασίας. Επιβεβαίωσε ότι ο αριθμός τηλεφώνου του εξωτερικού ανήκε σε έναν απεσταλμένο από τα Ηνωμένα Αραβικά Εμιράτα. Προηγουμένως, φιλοξενούμενοι στο Σάντριγχαμ, στα τέλη του 2024, πολλοί αξιωματούχοι των μυστικών υπηρεσιών ξεκίνησαν άμεσα τον έλεγχο ταυτότητας της ηχογράφησης. Δημιουργήθηκε ένα δευτερεύον αντίγραφο και διαβιβάστηκε μέσω κρυπτογραφημένης υπηρεσίας ταχυμεταφορών στις ιδιωτικές ομάδες της πριγκίπισσας Άννας και του Βίλιαμ. Αυτό που ήταν ένας σιωπηλός έλεγχος μόλις πυροδότησε μια συνταγματική πυρκαγιά. Μέχρι τα μεσάνυχτα, ο Κάρολος, ο οποίος ανάρρωνε στο Highgrove House από τη συνεχιζόμενη θεραπεία του για τον καρκίνο, ενημερώθηκε αυτοπροσώπως. Ο μονάρχης φέρεται να άκουγε σιωπηλός με χλωμό πρόσωπο όταν άκουσε τη φράση της Καμίλα «Αν πέσει κάποιος, πρέπει να σηκωθεί». Ο Κάρολος φέρεται να είπε αυτή τη φωνή, αυτή την προδοσία. Μάρτυρες λένε ότι έφυγε από το δωμάτιο χωρίς να πει άλλη λέξη, αποσυρώμενος στο ιδιωτικό του παρεκκλήσι. Ο άντρας που κάποτε είχε αψηφίσει τον κόσμο για να είναι μαζί της, μόλις την άκουσε να σχεδιάζει την πτώση του. Τα τείχη του παλατιού, συνηθισμένα στη σιωπή, και τα μυστικά τώρα αντιχούσαν με ήσυχη οργή. Αυτό που ξεκίνησε ως ένα τεχνικό ατύχημα είχε αποκαλύψει μια πράξη προδοσίας τόσο υπολογισμένη, τόσο προσωπική, που σάρωσε το βασιλικό οίκο σαν πυρκαγιά. Η φωνή της Καμίλα, κάποτε το εργαλείο γοητείας της, ήταν τώρα απόδειξη προδοσίας. Και για τον βασιλιά Κάρολο, που πάλευε με μια ασθένεια και ηγούνταν μιας διαλυμένης οικογένειας, αυτό ήταν κάτι περισσότερο από προσωπικό. Ήταν εθνικό. Η προδοσία απαιτούσε απάντηση και δεν θα την καθυστερούσε. Η οργή του Καρόλου. Τις πρώτες πρωινές ώρες της 13ης Φεβρουαρίου, οι βασιλικοί βοηθοί έγιναν μάρτυρες ενός σπάνιου θεάματος. Φάσισε ο βασιλιάς Κάρολος, εξοργισμένος, μέσα στο πράσινο σαλόνι του Clarence House, ο Κάρολος χτύπησε τον ασφαλή φάκελο σε ένα λακαρισμένο τραπέζι και χαρακτήρισε την κλήση ως προδοτική παραβίαση της συζυγικής και κυρίαρχης εμπιστοσύνης. Απέτησε την άμεση σύγκληση ενός συμβουλίου κρίσης στα μεσάνυχτα, καλώντας νομικούς συμβούλους, εκπροσώπους του MI5
και βασικά ανώτερα μέλη της βασιλικής οικογένειας. Ένας βοηθός περιέγραψε τη σκηνή ως κάτι σαν τις συνέπειες μιας απόπειρας πραξικοπήματος. Για έναν μονάρχη που υποβαλόταν σε εντατική χημειοθεραπεία, η προδοσία από το ένα άτομο που ήταν πιο κοντά του δεν ήταν απλώς ταπεινωτική, αλλά και αποσταθεροποιητική. Ο Κάρολος είχε ήδη υποβληθεί σε εβδομάδες θεραπείας στο νοσοκομείο του Αγίου Βαρθολομαίου, με δημόσια ανακοινωθήσα πρόγνωση στις 8 Ιανουαρίου, και τώρα μόλις 36 ημέρες αργότερα, η εμπιστοσύνη και η εικόνα του είχαν καταστραφεί. Τον κατέστρεψε, ψιθύρισε μια βασιλική βοηθός. Όχι με βία, αλλά με στρατηγική. Ο βασιλιάς δεν ήταν απλώς συντετριμμένος, αλλά και ενεργοποιημένος. Ο Κάρολος ζήτησε ιστορική νομική συμβουλή, εμβαθύνοντας σε βασιλικά προηγούμενα, που χρονολογούνται από την κρίση παραίτησης του 1936. Εξέτασε επίσης προσωπικές αλληλογραφίες από τη Βασιλομήτωρα, όπου προειδοποιούσε για συμμαχίες που σχηματίζονταν πίσω από βελούδινες πόρτες. Ο Κάρολος άρχισε να διασταυρώνει αναφορές σε προηγούμενες δεσμεύσεις, όπου η Καμίλα φαινόταν να διεκδικεί τον έλεγχο των εξωτερικών σχέσεων. Διέταξε την αναθεώρηση των ταξιδιωτικών της αρχείων από το 2018 έως το 2024, συμπεριλαμβανομένων των μεμονωμένων επισκέψεών της στο Ντουμπάι, τον Καναδά και τη Γερμανία. Μέχρι τις 15 Φεβρουαρίου, ο Κάρολος είχε καλέσει τον Λόρδο Πέρσιβαλ Στράτον, έναν από τους πιο διακριτικούς συνταγματικούς δικηγόρους της βασιλικής οικογένειας. Η εντολή ήταν σαφής να ξεκινήσει η σύνταξη των όρων για έναν πιθανό ιδιωτικό βασιλικό χωρισμό με τους τίτλους, τη δημόσια χρηματοδότηση και τη στέγαση της Καμίλα να βρίσκονται υπό αναθεώρηση. Ο Κάρολος είχε σταματήσει να χειραγωγείται. Από εκείνο το σημείο και μετά, η βασιλεία του δεν θα είχε πλέον τις φιλοδοξίες. Ο βασιλιάς ετοίμαζε ένα στέμμα χωρίς αυτήν. Αυτό που κάποτε ήταν μια ψιθυριστή ρήξη είχε εξελιχθεί σε βασιλική κρίση. Ο Κάρολος δεν αντιδρούσε απλώς, αλλά αναπροσαρμόζονταν. Οι αποφάσεις του δεν θα καθόριζαν μόνο την τύχη του γάμου του, αλλά και την εμπιστοσύνη του κοινού σε μια μοναρχία που είχε ήδη δοκιμαστεί. Καθώς οι σύμβουλοι προσπαθούσαν να περιορίσουν τις επιπτώσεις, μια αλήθεια έγινε ξεκάθαρη. Δεν επρόκειτο πλέον για τα λόγια της Καμίλα, αλλά για την πρόθεσή της, και ο βασιλιάς είχε αποφασίσει ότι η γυναίκα που στεκόταν δίπλα του στη στέψη δεν θα περπατούσε πλέον στο πλευρό του. Τα παιχνίδια εξουσίας της Καμίλα αποκαλύφθηκαν. Μετά τη διαρροή του τηλεφωνήματος ξεκίνησε μια βαθύτερη έρευνα για τις στρατηγικές σχέσεις της Καμίλα, ιδίως την αυξανόμενη επιρροή της μεταξύ ξένων αξιωματούχων και ανώτερων μελών του βρετανικού τύπου. Ένας φάκελος με την ονομασία «Σκιώδης Κυριαρχία» άρχισε να κυκλοφορεί στις μυστικές υπηρεσίες του παλατιού. Το περιεχόμενο ήταν καταδικαστικό, με μοτίβα ανεπαίσθητης χειραγώγησης, επιλεκτικές διαρροές και προσεκτικά ενορχιστρωμένες δημόσιες αφηγήσεις, τουλάχιστον από το 2020. Η Καμίλα ήταν κάτι περισσότερο από σύζυγος. Ήταν επικεφαλής της εκστρατείας για ένα στέμμα σμιλεμένο κατά εικόνα της. Ένα ίχνος email που ανάγεται στον Οκτώβριο του 2023 αποκάλυψε την αλληλογραφία της Καμίλα με 2 ξένες πρεσβείες και έναν πλέον ατιμασμένο συντάκτη ταμπλόιντ. Σε μια ανταλλαγή περιέγραψε τον Κάρολο ως ακατάλληλο για μακροζωία και συζήτησε υποθετικές στρατηγικές μέσων ενημέρωσης μετά τη μετάβαση. Αναφέρθηκε επίσης στο Project Bowles, μια φαινομενική πρωτοβουλία για την προετοιμασία του Tom Parker Bowles για έναν διευρυμένο συμβουλευτικό ρόλο στο πρωτόκολλο της αυλής. Αν και ανεπίσημη, η επίπτωση της δυναστικής φιλοδοξίας ανησύχησε όλα τα επίπεδα της αυλικής διακυβέρνησης. Σε ένα άλλο εμπιστευτικό υπόμνημα, με ημερομηνία 19 Νοεμβρίου 2024, η Καμίλα φέρεται να άσκησε πιέσεις κατά της αυξημένης βασιλικής πρόσβασης για τον πρίγκιπα William και την Κάθριν, επικαλούμενη τη διαχείριση των οπτικών. Το έγγραφο που ανακτήθηκε από αρχείο του Palace Cloud έδειχνε προσπάθειες περιορισμού των εμφανίσεών τους στην ημέρα της κοινοπολιτείας στην Κυριακή Μνήμης και μια προτινόμενη βασιλική περιοδεία το 2025. Οι κινήσεις της ερμηνεύτηκαν ως φύλαξη της πύλης, περιορίζοντας την ορατότητα των πραγματικών κληρονόμων υπέρ της διατήρησης του δικού της δημόσιου ρόλου. Τώρα, πλήρως εκτεθειμένο το δίκτυο επιρροής της Καμίλα κατέρρε. Οι βασιλικοί βοηθοί έλαβαν οδηγίες να παγώσουν όλες τις εκκρεμείς πρωτοβουλίες που έφεραν το όνομά της. Το γραφείο επικοινωνιών, που κάποτε βρισκόταν εν μέρη υπό τον έλεγχό της,
Ανατέθηκε στην ομάδα μέσω ενημέρωσης της Άννας και του Βίλιαμ. Μέσα σε μια νύχτα, η Καμίλα έγινε ύποπτη φιγούρα μέσα στο ίδιο το σπίτι που κάποτε προσπαθούσε να διοικήσει. Η φιλοδοξία της, που κάποτε κρυβόταν πίσω από τη γοητεία και την παράδοση, είχε γίνει η καταστροφή της. Ο Βίλιαμ και η Κάθριν τράβηξαν την προσοχή στην καταιγίδα. Το βράδυ της 16ης Φεβρουαρίου 2025, ο πρίγκιπας Βίλιαμ έλαβε ένα εμπιστευτικό σημείωμα με την ένδειξη «Απόρριτο κατηγορίας 1 Windsor». Μέσα υπήρχε ένα αντίγραφο της υποκλαπήσας κλήσης της Καμίλα, μαζί με μια συμπληρωματική ενημέρωση σχετικά με την επιρροή της. Στα μέσα ενημέρωσης, πηγές αναφέρουν ότι ο Βίλιαμ διάβασε την έκθεση στο γραφείο του, στο παλάτι του Κένσιγκτον, παραμένοντας σιωπηλός για 22 λεπτά. Όταν σήκωσε το βλέμμα του, η έκφρασή του ήταν ψυχρή. Αμέσως κάλεσε τον αρχηγό του προσωπικού του πατέρα του και απέτησε άμεση συνάντηση με τον Κάρολο εντός 24 ωρών. Η Κάθριν, που ενημερώθηκε λίγο αργότερα στα ιδιαίτερα δωμάτια, φέρεται να έκλεισε τον φάκελο και μουρμούρισε. Το έκανε ξανά. Για την Κάθριν, η οποία είχε υπομείνει τις μικροεπιθέσεις της Καμίλα για πάνω από μια δεκαετία, αυτό ήταν κάτι περισσότερο από απλή ίντριγκα του παλατιού. Η ίντριγκα του ήταν πόλεμος. Μέσα σε 48 ώρες, η πριγκίπισσα της Ουαλίας ξεκίνησε μια συνάντηση κορυφής και κλεισμένων των θυρών με την πριγκίπισσα Άννα και τη Λέδη Σάρα Σατό, ευθυγραμμίζοντας τον κύκλο της κληρονομιάς της βασίλισσας. Ο στόχος: να προστατεύσει τη μοναρχία από την κατάρρευση. Το σχέδιο: να στηρίξουν τον Κάρολο, να απομονώσουν την Καμίλα και να σταθεροποιήσουν τη διαδοχή. Μέχρι τις 18 Φεβρουαρίου, ο Βίλιαμ είχε εκδώσει μια συγκαλυμμένη δημόσια δήλωση μέσω των βασιλικών μέσων ενημέρωσης. Σε περιόδους αβεβαιότητας, το στέμα βασίζεται στο καθήκον, όχι στον εγωισμό. Ο τύπος το ερμήνευσε ως άμεση καταδίκη της προδοσίας της Καμίλα. Την ίδια ημέρα ακύρωσε 2 εκδηλώσεις στο Μάντσεστερ και την Οξφόρδη για να πραγματοποιήσει συνεδριάσεις έκτακτης ανάγκης σχεδιασμού στο κάστρο του Windsor. Η Κάθριν επικοινώνησε με μακροχρόνιους βασιλικούς συμμάχους συμπεριλαμβανομένου του Λόρδου Τσάμπερλεν Άντριου Πάρκερ, ζητώντας επίσημη έρευνα σχετικά με τα δικαιώματα τύπου της βασίλισσας συζύγου. Εντός των βασιλικών τυχών, το μήνυμα ήταν σαφές. Οι κληρονόμοι είχαν θέσει ένα όριο. Ο Γουλιέλμος και η Εκατερίνη δεν ήταν πλέον απλώς σύμβολα της σύγχρονης βασιλικής οικογένειας. Ήταν το τείχος προστασίας της μοναρχίας. Η κοινή τους απόφαση να προστατεύσουν τον Κάρολο και να αναδιαρθρώσουν τις λειτουργίες του παλατιού έγινε δεκτή με σιωπηρή έγκριση, τόσο από τους συνδέσμους του Buckingham όσο και από το Κοινοβούλιο. Μαζί, ο οίκος της Ουαλίας τοποθετήθηκε όχι μόνο ως διάδοχος, αλλά και ως προστάτης. Με τον Γουλιέλμο και την Εκατερίνη πλήρως εμπλεκόμενους, το παλάτι δεν ήταν πλέον κατακερματισμένο, ήταν οχυρωμένο. Η παρελθούσα επιρροή της Καμίλα, που κάποτε ήταν ανεξέλεγκτη, τώρα αντιμετώπιζε μια συντονισμένη βασιλική αντίσταση. Αυτό που ήλπιζε ότι θα έμενε ψιθυρισμένο στις σκιές, τώρα το χειρίζονταν υπό τον έλεγχο των κληρονόμων και της μνήμης μιας βασίλισσας που δεν φόρεσε ποτέ στέμμα, της Νταϊάννα. Και καθώς οι άμυνες της Καμίλα αποδυνάμωναν, η κοινή γνώμη ήταν έτοιμη να καταφέρει το τελειωτικό χτύπημα. Η εικόνα της βασίλισσας καταρρέει. Μέχρι τις 19 Φεβρουαρίου, επιλεγμένα στοιχεία της διαρροής τηλεφωνικής κλήσης της Καμίλα έφτασαν στους βασιλικούς ανταποκριτές της Guardian και του Sky News. Μέσα σε 72 ώρες, hashtag όπως το Queen of Betrayal και το Camilla Exposed έγιναν δημοφιλείς παγκοσμίως. Αποσπάσματα από το σκάνδαλο Tampon Gate του 1993 επανεμφανίστηκαν κάνοντας επώδυνες παραλληλισμούς μεταξύ της χειραγώγησης του παρελθόντος και της προδοσίας του παρόντος. Η δημόσια αγανάκτηση πυροδοτήθηκε με τη μορφή χιλιάδων σχολείων και βασιλικών αιτημάτων που απαιτούσαν την απομάκρυνση της Καμίλα από τα βασιλικά καθήκοντα. Η μοναρχία δεν ήταν απλώς υποπίεση. Ήταν σε δίκη. Ειδικές λέξεις. 19 Φεβρουαρίου. Βίσενς αιλιλισεμένων της προδοσίας. 1993. Σκάνδαλο Tampon Gate. 72 ώρες. Στο Clarence House, το προσωπικό της Καμίλα φέρεται να άρχισε μαζικά να διαγράφει email και να ακυρώνει επεχόμενες εκδηλώσεις συμπεριλαμβανομένων των εμφανίσεών του στον καλά λογοτεχνίας της κοινοπολιτείας και ενός γεύματος γυναικών του ΟΗΕ που είχε προγραμματιστεί για την 1η Μαρτίου. Το ηθικό του προσωπικού κατέρευσε. Ανώνυμοι υπάλληλοι περιέγραψαν την ιδιωτική της ομάδα ως μαχητική, παρανοϊκή και σιωπηλή. Οι ανώτεροι βασιλικοί φρουροί άλλαξαν τις θέσεις τους κατόπιν αιτήματος του Καρόλου
ελαχιστοποιώντας την πρόσβαση της Καμίλα σε ασφαλείς τοποθεσίες, είπε ένας εμπιστευτικός άνθρωπος ότι η Βασίλισσα αντιμετωπίζεται πλέον περισσότερο ως απειλή παρά ως σύζυγος. Πίσω στο κοινοβούλιο, οι βουλευτές άρχισαν να αμφισβητούν τον βασιλικό προϋπολογισμό, ειδικά τα 2,3 εκατομμύρια λίρες που διατίθενται ετησίως για τις δημόσιες λειτουργίες της Καμίλα. Ένα τηλεοπτικό τμήμα του BBC 4 πήρε συνέντευξη από την ιστορικό του συντάγματος There, Eliza Trent, η οποία σχολίασε ότι αυτό δεν είναι απλώς σκάνδαλο. Είναι μια δοκιμασία αντοχής για την κληρονομική μοναρχία. Εκκλήσεις για αυξημένη διαφάνεια ξέσπασαν σε όλα τα βρετανικά μέσα ενημέρωσης. Ακόμη και οι Times, ιστορικά επιφυλακτικοί απέναντι στην Καμίλα, έγραψαν τον τίτλο «Η φιλοδοξία μιας βασίλισσας, η ντροπή ενός έθνους». Η πριγκίπισσα Άννα εθεάθη στις 20 Φεβρουαρίου να βγαίνει από μια κλειστή συνάντηση στην Downing Street, προκαλώντας εικασίες για βαθύτερο συντονισμό μεταξύ βασιλικών και πολιτικών οντοτήτων. Εν τω μεταξύ, η εμφάνιση της Κάθριν στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης με ένα κόκκινο καροσακάκι, παρόμοιο με αυτό που φορούσε η Νταϊάννα, το 1992, ερμηνεύτηκε ευρέως ως συμβολική ανυπακοή. Δημοσκοπήσεις της YouGov έδειξαν πτώση 68% στην προτίμηση της Καμίλα. Μέσα σε 5 ημέρες, ο λαός είχε μιλήσει και επέλεγε για άλλη μία φορά το μέρος της Νταϊάννα. Η μάσκα κομψότητας της Καμίλα είχε καταρρεύσει κάτω από το βάρος του δημόσιου ελέγχου. Η δεκαετιών εκστρατεία της για την εξασφάλιση της νομιμότητας βρισκόταν πλέον σε ερείπια. Το στέμμα, που κάποτε καλύπτονταν από διακριτικότητα, άνοιγε τα σύνορά του για να τα δει ο κόσμος. Και οι επιπτώσεις δεν ήταν απλώς αρνητικές για τη φήμη, ήταν και θεσμικές. Αλλά ενώ η Καμίλα ταλαντευόταν στην απομόνωση, ο βασιλιάς Κάρολος προετοίμαζε ήδη το επόμενο βήμα και αυτό δεν θα ερχόταν σε πρωτοσέλιδα, αλλά σε νομικά έγγραφα. Ξεκινά ένας ήσυχος αλλά επίσημος χωρισμός. Στις 21 Φεβρουαρίου 2025, η νομική ομάδα του Καρόλου, με επικεφαλής τον Λόρδο Πέρσιβαλ Στράτον, άρχισε να συντάσσει μια ιδιωτική εντολή βασιλικής αποδέσμευσης. Σε αντίθεση με ένα παραδοσιακό διαζύγιο, αυτή η ρύθμιση θα απομάκρυνε την Καμίλα από όλα τα δημόσια καθήκοντα χωρίς πλήρη λύση του γάμου, προστατεύοντας τόσο τη βασιλική αξιοπρέπεια όσο και τη νομική της υπόσταση. Τα αρχικά προσχέδια περιελάμβαναν την ανάκληση του τίτλου της βασίλισσας συζύγου, την εκ νέου ανάθεση των κατοικιών της και μια ήσυχη παύση του ρόλου της στα κρατικά πρωτόκολλα. Η Καμίλα φέρεται να αρνήθηκε να φύγει από το Clarence House, οχυρώνοντας τον εαυτό της στη δυτική πτέρυγα για πάνω από 72 ώρες. Το προσωπικό την περιέγραψε ως ασταθή να περπατάει ασταμάτητα για ώρες, να κάνει τηλεφωνήματα και να φωνάζει για προδοσία. Αρνήθηκε όλες τις δημόσιες εμφανίσεις και εξέδωσε μια σύντομη δήλωση μέσω του εκπροσώπου της επικαλούμενη κόπωση υγείας. Στην πραγματικότητα, της είχε επισήμως απαγορευτεί να εκπροσωπεί το στέμμα από τις 23 Φεβρουαρίου. Ο Κάρολος είχε υπογράψει το εκτελεστικό διάταγμα στις 9 π.μ. εκείνο το πρωί. Οι διαπραγματεύσεις για τα οικονομικά και την περιουσία ξεκίνησαν ήσυχα μέσω των δικηγόρων του Middle Temple, γνωστών για τους διακριτικούς βασιλικούς διακανονισμούς. Οι συζητήσεις περιελάμβαναν το κτήμα Louis Wermod, τη μελλοντική ομάδα ασφαλείας της και τη διάλυση των προσωπικών της φιλανθρωπικών οργανώσεων όπως το Reading Room. Αν και νομικά εξακολουθούσε να είναι σύζυγός του, η Καμίλα δεν ήταν πλέον επίσημα μέλος της βασιλικής οικογένειας. Η εικόνα της αφαιρέθηκε από τις επερχόμενες εκδόσεις του βασιλικού νομισματοκοπείου και οι ξεναγοί του παλατιού έλαβαν οδηγίες να ενημερώσουν τα φυλάδια έως τον Μάρτιο του 2025. Ο Κάρολος εντωμεταξύ παρέμεινε ψύχρεμος και προσεκτικός. Σύμφωνα με πληροφορίες, είπε στον ιδιωτικό του γραμματέα ότι αυτό δεν είναι εκδίκηση, αλλά διατήρηση της ζωής. Το κοινό δεν θα τον άκουγε να μιλάει απευθείας. Ωστόσο, πηγές από το εσωτερικό επιβεβαίωσαν ότι είχε αρχίσει να γράφει μια προσωπική δήλωση που θα δημοσιευτεί στις αρχές Απριλίου μετά τις υποχρεώσεις του Πάσχα. Προς το παρόν θα άφηνε τις πράξεις του να μιλήσουν. Η Καμίλα είχε γράψει το κεφάλαιόν της. Ο Κάρολος ήταν έτοιμος να το τελειώσει. Το στέμμα σε κίνδυνο. Μέχρι τις 24 Φεβρουαρίου, 2025 μέλη του Κοινοβουλίου ζήτησαν σιωπηλά μια επίγουσα ενημέρωση με ανώτερους συνταγματικούς συμβούλους. Οι ανησυχίες επικεντρώθηκαν στο κατά πόσον οι ενέργειες της Καμίλα, που καταγράφηκαν σε βιντεοσκόπηση και υπονόμευαν τον μονάρχη, θα έθεταν σε κίνδυνο την εθνική σταθερότητα. Μια έκθεση
που διανεμήθηκε σε 40, ένα μέλη του Κοινοβουλίου επισήμανε 3 βασικούς κινδύνους. Ξένες παρεμβάσεις, χειραγώγηση εντός του βασιλικού οίκου και ξαφνική αποσταθεροποίηση της γραμμής διαδοχής. Για πρώτη φορά από την κρίση της προεξοχής του 2019, το ίδιο το στέμμα τέθηκε υπό πολιτικό έλεγχο. Η εμπιστοσύνη του κοινού άρχισε να μειώνεται ραγδαία. Μια δημοσκόπηση της YouGov που δημοσιεύτηκε στις 25 Φεβρουαρίου αποκάλυψε ότι το 63% των πολιτών θεώρησε ότι η συνεχιζόμενη παρουσία της Καμίλα απειλούσε την αξιοπιστία της μοναρχίας. Συντακτικές επιτροπές σε όλο το Ηνωμένο Βασίλειο, από την Telegraph μέχρι τον Guardian, δημοσίευσαν προειδοποιήσεις ότι η μη ανάληψη δράσης θα μπορούσε να αποδυναμώσει την ηθική εξουσία του Καρόλου. Μερικοί βουλευτές πρότειναν ακόμη και την επανεξέταση του χάρτη των δικαιωμάτων του 1689, ο οποίος περιγράφει την προστασία από συμβιβασμούς σε κυρίαρχα ζητήματα. Η πίεση αυξανόταν από όλες τις πλευρές. Εν τω μεταξύ, ομάδες υπέρ της μοναρχίας πραγματοποίησαν συγκεντρώσεις στο Λονδίνο, το Εδιμβούργο και το Κάρντιφ, όπου τα πλήθη φώναζαν φωνές υποστήριξης για τον Γουλιέλμο και την Εκατερίνη. Οι εκτιμήσεις για την προσέλευση ξεπέρασαν τους 19.000 ανθρώπους σε μόλις 2 ημέρες. Το μήνυμά τους ήταν σαφές. Εμπιστεύονταν τους Ουαλούς να διαφυλάξουν το στέμμα. Οι σχολιαστές σημείωσαν ότι αυτή ήταν η πρώτη φορά από το 1997, μετά τον θάνατο της Νταϊάννα, που η δημόσια αγάπη είχε μετατοπίσει δραματικά προς την επόμενη γενιά. Η γραφή στον τοίχο ήταν αδιαμφισβήτητη. Πίσω από τα τείχη του παλατιού, ο Κάρολος αντιμετώπισε την πραγματικότητα ότι αν δεν έκανε τίποτα, η μοναρχία θα μπορούσε να διαλυθεί. Οι σύμβουλοι του τον προειδοποίησαν ότι η διατήρηση των δεσμών με την Καμίλα ενείχε τον κίνδυνο μιας συνταγματικής αντιπαράθεσης μεταξύ του Κοινοβουλίου και του στέμματος. Εκείνο το βράδυ, φέρεται να είπε ο Κάρολος σε έναν έμπιστο φίλο του: «Επέζησα από τον καρκίνο. Δεν θα αφήσω τη μοναρχία να πεθάνει από απάτη». Ο βασιλιάς κατάλαβε τι θα ακολουθούσε. Για να σώσει τον θεσμό, θα έπρεπε να διακόψει τον γάμο. Το στέμμα είχε σταθεί όρθιο για αιώνες, αλλά ποτέ σε τόσο εύθραυστη θέση. Οι ενέργειες της Καμίλα δεν ήταν απλώς ασεβείς, ήταν και αποσταθεροποιητικές. Το έθνος παρακολουθούσε, το κοινοβούλιο μετατοπιζόταν και η βασιλική οικογένεια προετοιμαζόταν για μια σεισμική αλλαγή. Αλλά η Καμίλα δεν ήταν έτοιμη να παραδοθεί στριμωγμένη στη γωνία και να χάσει γρήγορα την επιρροή της. Προετοιμάστηκε για τη μάχη της ζωής της, μια απεγνωσμένη προσπάθεια να ξαναγράψει την αφήγηση και να σώσει το καταραίον στέμμα της. Και αυτή η απελπισία θα επιδίνωνε μόνο την κρίση. Την απεγνωσμένη μάχη της Καμίλα να κρατήσει το στέμμα. Στις 26 Φεβρουαρίου 2025, η Καμίλα εξέδωσε δήλωση μέσω του εκπροσώπου της, ισχυριζόμενη ότι η διαρροή της κλίσης είχε παρερμηνευτεί εκτός πλαισίου, επιμένοντας ότι συζητούσε θέματα υγειονομικής, εφοδιαστικής και επικοινωνίας με το εξωτερικό. Το μήνυμά της έφτασε στους βασιλικούς δημοσιογράφους στις 7:15 PM, αλλά σχεδόν αμέσως απέτυχε. Οι αναλυτές επεσήμαναν ασυνέπειες μεταξύ της εξήγησής της και του περιεχομένου της ηχογράφησης. Μέσα σε 8 ώρες, η κατάθεσή της διαλύθηκε από νομικούς εμπειρογνώμονες στην εθνική τηλεόραση. Στη συνέχεια, η Καμίλα προσπάθησε να αναδιαμορφώσει τη δημόσια εικόνα της μέσω των μακροχρόνιων έμπιστων συμμάχων της στα μέσα ενημέρωσης συμπεριλαμβανομένου ενός πρώην συντάκτη της Daily Mail. Άρχισαν να εμφανίζονται διαρροές που ισχυρίζονταν ότι έπεσε θύμα μιας στοχευμένης εκστρατείας δυσφήμισης που ενορχιστρώθηκε από τον William I. Ένα ιδιαίτερα τολμηρό άρθρο κατηγόρησε τον πρίγκιπα της Ουαλίας ότι υπερεύει τα βασιλικά του καθήκοντα. Αλλά μέχρι τις 27 Φεβρουαρίου, το γραφείο τύπου του παλατιού διέψευσε δημόσια τους ισχυρισμούς. Η αντεπίθεση είχε αποτύχει και κλεισμένων των θυρών, η Καμίλα προσπάθησε να σταματήσει τη νομική διαδικασία απευθυνόμενη απευθείας στον Κάρολο. Ζήτησε μια ιδιωτική ακρόαση στο Highgrove, η οποία διήρκεσε 22 λεπτά στις 28 Φεβρουαρίου. Μάρτυρες περιέγραψαν τον τόνο της ως απελπισμένο, παίζοντας τον ρόλο της παρεξηγημένης συζύγου. Αλλά ο Κάρολος αρνήθηκε κάθε παράκληση. Για πρώτη φορά από τον γάμο τους, το 2005 τερμάτισε τη συνάντηση, ζητώντας της να φύγει αμέσως από την περιουσία. Αυτό ήταν το σημείο χωρίς επιστροφή. Σύντομα ακολούθησαν διεθνείς επιπτώσεις. Ξένοι αξιωματούχοι από τη Γαλλία, την Ιορδανία και την Ιαπωνία
ακύρωσαν επερχόμενες συναντήσεις με την Καμίλα, επικαλούμενοι αλλαγές στο πρόγραμμα. Διπλωμάτες παραδέχτηκαν κατηδίαν ότι οι ακυρώσεις ήταν σκόπιμες για να αποφευχθεί η σύνδεση με σκάνδαλο. Ακόμη και μέλη της ευρύτερης οικογένειάς της κράτησαν αποστάσεις συμπεριλαμβανομένου του Tom Parker Bowles, ο οποίος αποσύρθηκε από ένα δημόσιο φεστιβάλ φαγητού που είχε προγραμματιστεί για τις 3 Μαρτίου 2025. Η αυτοκρατορία της Καμίλα διαλύθηκε ραγδαία. Οι προσπάθειες της Καμίλα να ξαναγράψει την αφήγηση αποκάλυψαν μόνο πόσο μακριά ήταν διατεθειμένη να φτάσει για να προσκοληθεί στην εξουσία. Αλλά ενώ εκείνη πνιγόταν στην απελπισία, ο κόσμος έψαχνε αλλού. Στο παρελθόν και σε μια γυναίκα της οποίας οι προειδοποιήσεις αντιχούσαν τώρα πιο δυνατά από ποτέ. Η φωνή της πριγκίπισσας Νταϊάννα, που κάποτε είχε απορριφθεί από το Ίδρυμα, ανέβαινε από την ιστορία για να φωτίσει την αλήθεια. Και στην κληρονομιά της ο κόσμος βρήκε διάβγεια. Η πτώση της Καμίλα είχε προβλεφθεί δεκαετίες πριν. Η κληρονομιά της Νταϊάννα αναδύεται από τις σκιές. Στις 4 Μαρτίου 2025 οι παλιές συνεντεύξεις της Νταϊάννα κυριάρχησαν ξανά στα βρετανικά μέσα ενημέρωσης. Μια επανάληψη της συνέντευξης του Πανοράμα του 1995 στο BBC προσέλκυσε 6,8 εκατομμύρια τηλεθεατές, επαναλαμβάνοντας την εμβληματική ατάκα «Ήμασταν 3 σε αυτόν τον γάμο». Τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης εξεράγησαν με παράλληλες συγκρίσεις της διαρροής κλήσης της Καμίλα και των πρώιμων προειδοποιήσεων της Νταϊάννα. Το κοινό είδε μια προφητεία να εκπληρώνεται. Η προδοσία επαναλαμβανόταν με τα ίδια ονόματα, τα ίδια τείχη του παλατιού, τον ίδιο πόνο. Σε όλο το Λονδίνο, οι χώροι μνήμης γεμισμένοι με λουλούδια. Στους κήπους του Κένσιγκτον, πάνω από 4.000 φόροι τιμής τοποθετήθηκαν σε ένα μόνο βράδυ με χειρόγραφες πινακίδες που έγραφαν «Η Νταϊάννα μας προειδοποιεί και προστατεύουμε τον Βίλιαμ». Νέοι ενήλικες που δεν είχαν καν γεννηθεί πριν από το 1997 μοιράστηκαν αποσπάσματα της Νταϊάννα να μιλάει για χειραγώγηση και συναισθηματικό πόλεμο εντός του βασιλικού συστήματος. Το παρελθόν δεν επανεμφανιζόταν. Ανταποκρινόταν με βρυχυθμό και δικαίωση. Σε απάντηση, ο Βίλιαμ εξέδωσε ένα προσεκτικά διατυπωμένο ιδιωτικό μήνυμα που κυκλοφόρησε στα ανώτερα γραφεία του παλατιού. «Η δύναμη της μητέρας μου μας καθοδηγεί. Η αλήθεια της φωτίζει το μονοπάτι μας». Αν και δεν ήταν δημόσια δήλωση, η φράση διέρευσε στις 6 Μαρτίου, πυροδοτώντας πανεθνική συζήτηση. Η Κάθριν παρευρέθηκε σε μια εκδήλωση για νέους φορώντας μια καρφίτσα με ζαφύρι που κάποτε ανήκε στην Νταϊάννα. Συμβολικά, ενισχύοντας τη συνέχεια του πνεύματος, δήλωσαν οι βασιλικοί σχολιαστές ότι η Νταϊάννα μιλάει τώρα μέσω των παιδιών της. Μέσα στα ανάκτορα του Μπάκιγχαμ, ο Κάρολος επανεξέτασε τις αρχιοθετημένες επιστολές της Νταϊάννα, γραμμένες μεταξύ 1984 και 1996, οι οποίες φυλάσσονταν σε ένα ιδιωτικό σιρτάρι. Πηγές αναφέρουν ότι πέρασε 3 ώρες διαβάζοντας σημειώσεις που προειδοποιούσαν για τους ανθρώπους που χαμογελούν με φιλοδοξία. Συγκινημένος, μέχρι δακρύων φέρεται να ψιθύρισε. «Είχες δίκιο». Για τον Κάρολο αυτό ήταν κάτι περισσότερο από το να θυμάται την Νταϊάννα. Ήταν μια αφύπνιση σε αλήθειες που προσπάθησε τόσο σκληρά να αποκαλύψει, με τη φωνή της Νταϊάννα να αντυχεί ξανά. Η μοναρχία είχε αναδιοργανωθεί ηθικά. Η προδοσία είχε αποκαλυφθεί. Το κοινό είχε διαλέξει την πλευρά του και ο Κάρολος είχε επιτέλους δει την αλήθεια χωρίς διαστρέβλωση. Το μόνο που απέμενε ήταν η δράση. Πραγματική, οριστική, μη αναστρέψιμη δράση. Είχε έρθει η ώρα για τον Κάρολο να αποκαταστήσει την ακεραιότητα του στέμματος και να αναδιαμορφώσει το μέλλον επιλέγοντας την πίστη αντί της ιστορίας, την αλήθεια αντί της άνεσης και την κληρονομιά αντί της αγάπης. Η επόμενη βασιλική εποχή. Στις 8 Μαρτίου 2025, ο Κάρολος συγκάλεσε μια εμπιστευτική συνταγματική συνάντηση με τον Λόρδο Τσάμπερλεν Άντριου Πάρκερ, την πριγκίπισσα Άννα και τον πρίγκιπα Βίλιαμ. Το θέμα, η αναδιάρθρωση της μοναρχίας μετά την Καμίλα. Ο Βίλιαμ, στον οποίο είχε ανατεθεί ο Κάρολος, διεύρυνε τις συνταγματικές εξουσίες, παρέχοντάς του την εποπτεία της κρατικής αλληλογραφίας των περιφερειακών περιοδιών και των έκτακτων ενημερώσεων. Αυτή ήταν η μεγαλύτερη μετατόπιση στις βασιλικές αρμοδιότητες από την αρχή της βασιλείας της βασίλισσας Ελισάβετ Βίθα το 1952. Ο ρόλος της Κάθριν επεκτάθηκε εξίσου.
θα υπηρετούσε πλέον ως η επικεφαλής εκπρόσωπος για τις ανθρωπιστικές πρωτοβουλίες της κοινοπολιτείας, ξεκινώντας με εκδηλώσεις που έχουν προγραμματιστεί για τον Απρίλιο του 2025. Η τηλεθέαση στα μέσα ενημέρωσης εκτοξεύτηκε στα ύψη, φτάνοντας το 91%, το υψηλότερο από οποιοδήποτε άλλο μέλος της βασιλικής οικογένειας από την εποχή της Νταϊάννα. Το παλάτι του Buckingham ενημέρωσε σιωπηλά τα επίσημα έγγραφα, αναφέροντας τον Βίλιαμ και την Εκατερίνη ως τις κύριες προσωπικότητες της μοναρχίας που έβλεπαν μπροστά. Ο οίκος της Ουαλίας ανέβαινε επίσημα. Εν τω μεταξύ, ο Κάρολος ολοκλήρωσε τα νομικά έγγραφα για τον επίσημο χωρισμό του από την Καμίλα. Η τελική ανακοίνωση είχε προγραμματιστεί για τις 25 Μαρτίου 2025. Λίγες εβδομάδες μετά το ξέσπασμα του σκανδάλου, ο τίτλος της Καμίλα θα μειωνόταν σε πριγκίπισσα σύζυγος και η δημόσια χρηματοδότησή της θα ανακατευθυνόταν σε προγράμματα για νέους και ψυχική υγεία που υποστήριζαν ο Βίλιαμ και η Εκατερίνη. Η αναπροσαρμογή δεν ήταν μόνο προσωπική. Ήταν συμβολικό, αναζωογονητικό και ιστορικό. Τελικά στις 21 Μαρτίου, ο Κάρολος, ο Βίλιαμ, η Κάθριν και η Άννα εμφανίστηκαν μαζί στο παλάτι του Buckingham για πρώτη φορά από την έναρξη της κρίσης. Ένα πλήθος άνω των 40.000 ατόμων γέμισαν το εμπορικό κέντρο. Το ενιαίο μέτωπό τους, ο μονάρχης, ο μελλοντικός βασιλιάς και η ηθική ραχοκοκαλιά της μοναρχίας σηματοδότησε μια νέα αυγή. Η εποχή της Καμίλα είχε τελειώσει. Η εποχή του καθήκοντος, της κληρονομιάς και των αληθινών κληρονόμων της Νταϊάννα είχε ξεκινήσει. Τα τείχη του παλατιού του Buckingham έχουν διαμέτρητες καταιγίδες, από παραιτήσεις μέχρι σκάνδαλα, από προδοσίες μέχρι στενοχώριες. Αλλά τίποτα δεν συγκρίνεται με την κρίση που εκτιλήσεται τώρα μετά το άκουσμα του προδοτικού τηλεφωνήματος της Καμίλα. Ο Κάρολος κατάλαβε κάτι συντριπτικό. Η γυναίκα που εμπιστευόταν περισσότερο είχε γίνει η μεγαλύτερη εσωτερική απειλή της μοναρχίας. Τα λόγια της δεν ήταν εκνευριστικά σχόλια. Ήταν στρατηγικές χειρισμοί και σχέδια για ένα μέλλον όπου ο Κάρολος θα ήταν αποδυναμωμένος και εκείνη θα κρατούσε τα ηνία. Αυτό το κάλεσμα δεν πλήγωσε μόνο έναν σύζυγο. Έθεσε σε κίνδυνο έναν βασιλιά. Έτσι, σε μια πράξη δύναμης που λίγοι περίμεναν από έναν άνδρα που πάλευε μήνες θεραπείας για τον καρκίνο, ο Κάρολος επέλεξε το στέμμα. Αντί του γάμου που κάποτε υπερασπιζόταν με τη φήμη του, την αξιοπρέπειά του, ακόμη και την ηρεμία της Νταϊάννα. Η επιλογή του είναι η απόλυτη δήλωση. Καμία προδοσία δεν θα καθίσει στον θρόνο. Καθώς οι διαδικασίες διαζυγίου ξεκινούν ήσυχα πίσω από τις πόρτες του παλατιού, η βασιλική οικογένεια προετοιμάζεται για μετασυσμούς. Ο πρίγκιπας Βίλιαμ έχει αναδειχθεί ως ο νόμιμος προστάτης της μοναρχίας, καθοδηγώντας τον πατέρα του και προετοιμάζοντας τη σταθεροποίηση του θεσμού για το μέλλον. Η Κάθριν αξιοπρεπής όπως πάντα στέκεται ως σύμβολο του πώς πρέπει να είναι το στέμμα, χαριτωμένη με αρχές άφθαρτη. Εν τω μεταξύ, η Καμίλα βρίσκεται απομονωμένη υπό έλεγχο και χάνει γρήγορα κάθε ίχνος επιρροής που κάποτε ασκούσε. Η κληρονομιά της, η οποία έχει ήδη στιγματιστεί από δεκαετίες διαμάχης, αντιμετωπίζει τώρα την τελική της κατάρρευση. Κανένας τύπος, κανένας γνωστός σύμμαχος, καμία στρατηγική γοητεία δεν μπορεί να σβήσει τα λόγια που καταγράφηκαν σε εκείνη την ηχογράφηση. Μέσα από αυτή την κρίση, το πνεύμα της πριγκίπισσας Νταϊάννα αναδύεται για άλλη μια φορά. Οι προειδοποιήσεις της αντιχούν πιο δυνατά. Η αλήθεια της, επιτέλους, παραμένει αδιαμφισβήτητη. Και καθώς ο Κάρολος ετοιμάζεται να αναδιαμορφώσει τη μοναρχία χωρίς την Καμίλα, αναδύεται μια νέα βασιλική εποχή. Ένα βασίλειο χτισμένο στην αφοσίωση, τη σαφήνεια και την ακλόνητη δύναμη του οίκου της Ουαλίας. Το στέμμα επιβιώνει. Ο προδότης πέφτει. Και η ιστορία ξεκινάει ένα νέο κεφάλαιο.